σε όλους. Σήμερα θα δούμε πώς ακριβώς λειτουργεί το πορτοφόλι του Hellenic Coin. Τι επιλογές έχουμε σε αυτό δηλαδή, τι μπορούμε να αλλάξουμε, τι ρυθμίσεις μπορούμε να κάνουμε. Καταρχήν μπαίνετε στο site, στο helleniccoin.com, κατεβάζετε το πορτοφόλι, το κάνετε εγκατάσταση στον υπολογιστή σας και το αφήνετε να συγχρονίσει με το δίκτυο. Να κατεβάσει δηλαδή το blockchain και να ενημερωθεί. Μόλις ενημερωθεί, βλέπετε αυτή εδώ την επιλογή, το dashboard και τα coin σας δεξιά πάνω. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχουν coin, οπότε πώς μπορούμε να στείλουμε coin μέσα σε αυτό το πορτοφόλι. Πηγαίνουμε στη δεύτερη επιλογή, στο receive, βλέπουμε τη διεύθυνση πάνω δεξιά, πατώντας δεξί κλικ και αντιγραφή διεύθυνσης, παίρνουμε τη διεύθυνση και μπορούμε από ένα άλλο πορτοφόλι εξωτερικό ή από ένα ανταλλακτήριο να στείλουμε coin μέσα σε αυτό το wallet. Επίσης μπορούμε να καταχωρήσουμε σε αυτήν εδώ τη διεύθυνση μια ετικέτα. Αν πατήσουμε διπλό κλικ, π.χ. μπορούμε να γράψουμε το όνομά μου εδώ και αυτή η διεύθυνση να πάρει μια ετικέτα το όνομα Billis. Κάτω αριστερά έχουμε την επιλογή να δημιουργήσουμε καινούργια διεύθυνση, έτσι ώστε να έχουμε διαφορετική διεύθυνση στο να στείλουμε διαφορετικά coin σε κάθε από αυτές τις διευθύνσεις οι οποίες δημιουργούμε. Μπορούμε να το κάνουμε πολλαπλές φορές, που να δημιουργήσουμε πάρα πολλές διευθύνσεις και να ορίσουμε και ετικέτες για αυτές τις διευθύνσεις. Η δεύτερη επιλογή είναι αντιγραφή και η τρίτη επιλογή είναι να βάλουμε υπογραφή μηνύματος σε κάποια από αυτή τη διεύθυνση. Αυτό θα το δούμε σε λίγο. Η τρίτη επιλογή από το μενού είναι να στείλουμε coin σε κάποιο παραλήπτη, οπότε βάζουμε τη διεύθυνση παραπάνω. Στη δεύτερη επιλογή μπορούμε να γράψουμε κάποια πληροφορία για αυτή τη διεύθυνση, ένα όνομα ή οτιδήποτε άλλο θέλουμε. Επίσης βάζουμε το ποσό εδώ πέρα, π.χ. μπορούμε να βάλουμε 1000 coin και πατώντας κάτω δεξιά το αποστολή, να στείλουμε τα coin μέσα στο επόμενο λεπτό να τα παραλάβει ο παραλήπτης. Η τέταρτη επιλογή είναι συναλλαγές. Μπορούμε να δούμε όλες τις συναλλαγές τις οποίες έχουμε κάνει σήμερα, αυτό το μήνα, αυτό το έτος και να βρούμε πολύ εύκολα την συναλλαγή και τις πληροφορίες από αυτήν. Ωραία. Η πέμπτη επιλογή είναι το βιβλίο διευθύνσεων, που μπορούμε να βρούμε εκεί πέρα πολύ εύκολα αν έχουμε καταχωρήσει μια διεύθυνση και με τι ετικέτα την έχουμε καταχωρήσει, να βρούμε πάρα πολύ εύκολα και να ξαναστείλουμε coin σε αυτή τη διεύθυνση συγκεκριμένα. Ωραία, τελειώσαμε αυτό το μενού. Στο πάνω μενού μπορούμε να δούμε το αρχείο. Στο αρχείο έχουμε το αντίγραφο ασφαλείας. Το αντίγραφο ασφαλείας, το οποίο έχουμε πει στο προηγούμενο βίντεο για το πώς γίνεται το αντίγραφο ασφαλείας, οπότε μπορείτε να μπείτε μέσα στο YouTube και να ανατρέξετε και να το δείτε. Έχουμε το export, έχουμε την υπογραφή μηνύματος. Πώς κάνουμε ως υπογραφή μηνύματος? Πάμε να το δούμε. Καταρχήν, τι είναι υπογραφή μηνύματος? Αν θέλουμε να επιβεβαιώσουμε ότι η διεύθυνση αυτή μας ανήκει και τα coin τα οποία στέλνουμε είναι δικά μας και θέλει ο παραλήπτης να ξέρει ότι έρχονται από εμάς, τότε μπορούμε να δημιουργήσουμε μια υπογραφή μηνύματος. Πώς το κάνουμε αυτό? Πηγαίνουμε πάλι στο receive, με τη διεύθυνση δηλαδή που θα στείλουμε, κάνουμε αντιγραφή τη διεύθυνση, πηγαίνουμε αρχείο, υπογραφή μηνύματος, βάζουμε εδώ τη διεύθυνση, γράφουμε από κάτω ένα μήνυμα, γεια σου π.χ. και πατώντας υπογραφή μηνύματος βλέπετε ότι μας βγάζει μήνυμα ότι έχει πάρει υπογραφή, οπότε αυτά τα στοιχεία πρέπει να τα υπογράψουμε και να τα αντιγράψουμε σε ένα σημείο, έτσι ώστε να τα στείλουμε στον παραλήπτη. Κάνουμε αντιγραφή τη διεύθυνση. Το μήνυμα. Την υπογραφή. Και όπως είναι τα στέλνουμε στον παραλήπτη. Ο παραλήπτης πρέπει να πάει μέσα στο επιβεβαίωση μηνύματος και να βάλει ακριβώς τα στοιχεία όπως τα στείλαμε. Την υπογραφή δηλαδή. Το μήνυμα και την διεύθυνση. Μόλις θα βάλει αυτά και τα τρία και πατήσει επιβεβαίωση μηνύματος, του γράφει με πράσινα ότι το μήνυμα επιβεβαιώθηκε. Οπότε εκείνη τη στιγμή έχει επιβεβαιώσει ότι τα στείλαμε εμείς και ξέρει ότι έχουν έρθει από εμάς. Έτσι ακριβώς γίνεται η υπογραφή μηνύματος για κάθε διεύθυνση. Δεν χρειάζεται να το κάνετε συνέχεια, μόνο αν υπάρχει λόγος.
Ωραία. Και πάμε σε ένα πολύ σημαντικό κομμάτι, στην κρυπτογράφηση του πορτοφολιού. Οπότε εδώ είναι πολύ σημαντικό να γίνεται η κρυπτογράφηση του πορτοφολιού, έτσι ώστε αν κάποιος μπει στον υπολογιστή μας και πάρει το πορτοφόλι, έχει πρόσβαση στον υπολογιστή και μας κλέψει κάπου στο πορτοφόλι, να μην μπορεί να ανακτήσει τα coin μας. Οπότε βάζουμε ένα πολύ ισχυρό κωδικό, ακόμα και λέξεις αν είναι δυνατόν, έτσι ώστε να μην μπορεί κάποιος να έχει πρόσβαση. Π.χ. πρέπει να βάλουμε ένα κωδικό εδώ, κάνουμε ένα παράδειγμα, να το βάλουμε 2 φορές. Ωραία, πατώντας OK, μας λέει ότι αν είμαστε σίγουροι ότι θέλουμε να κρυπτογραφήσουμε το πορτοφόλι, επιλέγουμε το ναι και αμέσως μετά μας λέει ότι πρέπει να κλείσει το wallet έτσι ώστε να τελειώσει η κρυπτογράφηση. Σε αυτό το σημείο κλείνουμε, πατώντας το OK, κλείνει το wallet και μπαίνουμε ξανά στο φάκελο και το ξανανοίγουμε. Okay. Ωραία, οπότε έχουμε ξανανοίξει το πορτοφόλι μας και βλέπουμε κάτω εδώ αριστερά το λουκετάκι έχει κλειδώσει. Οπότε έχει γίνει κανονικά η κρυπτογράφηση. Πηγαίνοντας εδώ στις ρυθμίσεις, μπορούμε να αλλάξουμε το κωδικό και να ξεκλειδώσουμε και το wallet. Π.χ. αν βάλω το κωδικό μου τώρα εδώ πέρα και πατήσω OK, βλέπουμε ότι το λουκετάκι έχει ξεκλειδωθεί και είμαστε έτοιμοι. Τι άλλες επιλογές έχουμε? Πατώντας εδώ μπορούμε να δούμε, να αλλάξουμε τα fee που θα γίνονται για κάθε transaction, δεν υπάρχει λόγος να τα πειράζουμε, γνώμη μου βέβαια. Και επειδή έχουμε την επιλογή να επιλέξουμε να ανοίγει το πορτοφόλι με το που ξεκινάει το υπολογιστής μας. Η άλλη επιλογή είναι το δίκτυο, το παράθυρο, να κάνουμε ελεγχιστοποίηση του παραθύρου όταν το κλείνουμε και μπορούμε να αλλάξουμε επίσης τη γλώσσα εδώ πέρα μέσα, να βάλουμε κάποια άλλη διαφορετική γλώσσα. Έχουμε τις μονάδες μέτρησης που είναι το HNC ή 2 υποδιαιρέσεις. Και επίσης μπορούμε να αλλάξουμε και το θέμα μέσα σε αυτό το wallet, να μην είναι μαύρο, να είναι λευκό, πατώντας, ξεκάροντας αυτή την επιλογή. Ωραία. Οι υπόλοιπες πληροφορίες είναι το παράθυρο το βοήθεια, οπότε επιλέγουμε το παράθυρο αποσφαλμάτωσης. Εδώ έχουμε πληροφορίες για το wallet, την έκδοση, το πώς λέγεται το νόμισμα, το τρέχον block που έχει γίνει και το τελευταίο block τι ώρα ακριβώς έχει γίνει. Επίσης μπορούμε να δούμε την καταγραφή των σφαλμάτων αν υπάρχουν μέσα στο πορτοφόλι και μπορούμε να δούμε και τις εντολές. Αν πατήσουμε τις εντολές και show details, μπορούμε να δούμε όλες τις εντολές που μπορούμε να βάλουμε μέσα στο πορτοφόλι. Πώς βάζουμε αυτές τις εντολές? Πηγαίνουμε στο κονσόλα και εδώ μας λέει για να δούμε κάποιες συγκεκριμένες εντολές να πατήσουμε και να γράψουμε help. Αν γράψουμε π.χ. help και πατήσουμε enter, μας βγάζει όλες τις εντολές που μπορούμε να γράψουμε και να δούμε πληροφορίες για τα νομίσματά μας, για το staking, για οτιδήποτε θέλουμε. Ας επιλέξουμε μια από αυτές τις εντολές, ας πάρουμε εδώ πέρα αυτή που λέει get staking info, get info και να πατήσουμε enter. Οπότε εδώ μας βγάζει την επιλογή ότι είναι ανοιχτό το staking, αλλά δεν κάνει staking. Και για ποιο λόγο δεν κάνει staking? Γιατί δεν έχω νομίσματα εδώ πέρα μέσα. Ωραία. Από τη στιγμή που θα βάλω νομίσματα θα αρχίσει και το staking κανονικά. Και κάποιες άλλες πληροφορίες. Πολύ σημαντικό να μην πειράζουμε τόσο πολύ τις εντολές εδώ πέρα μέσα αν δεν ξέρουμε τι κάνουμε. Έτσι. Πολύ σημαντικό, αν δεν ξέρετε, μην μπαίνετε στη διαδικασία να βάζετε τις εντολές. Ωραία. Η τρίτη επιλογή είναι το network traffic. Και εδώ πέρα μπορούμε να δούμε όλες τις πληροφορίες για το network. Ωραία. Τέλος, αυτό ήταν ουσιαστικά η παρουσίαση για το πορτοφόλι, για το πώς λειτουργεί, ποιες επιλογές έχουμε και τι ρυθμίσεις μπορούμε να κάνουμε μέσα σε αυτό. Ελπίζω να σας κάλυψα. Θα τα πούμε σε επόμενο βίντεο. Γεια σας.